get low when the whistle go. Γεια σας παιδιά, Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Gamer OGR εδώ και Jordan εδώ. Ναι. Και σήμερα παίζουμε Warlords στο Hypixel. Στο Minecraft. Ναι. Και εγώ είμαι τώρα, αυτή τη στιγμή έχω την κλάση του, πώς το λένε αυτό να, του μάγου, του Wizard. Και στο συγκεκριμένο παιχνίδι πρέπει, ξέρω εγώ, έχεις τη σημαία. Για όσοι δεν το ξέρουν, έχεις τη σημαία σου εδώ. Και πρέπει να την προστατέψεις, έρχονται οι αντίπαλοι. Και άμα την πάρουν πρέπει να την πάνε στη βάση τους. Και ξέρω εγώ, άμα την βάλουν κερδίζουν 200 πόντους. Το παιχνίδι λήγει στους 1000 αν θυμάμαι καλά. Και σχετικά είναι έτσι ωραίο παιχνιδάκι. Έχουμε εδώ πέρα 1, 2, 3, 4 κινήσεις έχουμε. Έχουμε και ένα άλογο το οποίο μπορείς να το χρησιμοποιήσεις κάθε 15 δευτερόλεπτα. Εκτός άμα είσαι έξω από τη βάση. Μέσα στη βάση δεν μπορείς. Και εμείς αυτή τη στιγμή προστατεύουμε τη σημαία μας. Ναι. Αυτό το όπλο που έχω είναι Καλό, σχετικά πιστεύω. ένα καλό όπλο. Είναι λίγο κατώτερο από το Legendary. Όσοι ξέρετε. Και τι ήθελα να πω. Αυτό σε όλα τα όπλα βασικά. Για να τα πάρεις πρέπει να τύχεις κάτι σπασμένα όπλα και μετά να τα επιδιορθώσεις. Μπορεί καμιά φορά να σου τύχει καλό όπλο, μπορεί καμιά φορά όχι. Μας Εδώ πέρα είναι κάποιος αντίπαλος. Επίσης άμα ξέρω εγώ κάνετε τέτοιο, Όρμα. πάμε για το kill. Πάμε για το kill. Το Θα πήραμε. μας πάρει αυτός από Θα εδώ. μας πάρει. Κάτσε να βάλουμε. Η τρίτη μας κίνηση είναι ασπίδα, άμα θα μας πάρουνε. Θα μας πάρουν κρίμα. Θα μας πάρει, ναι, έπρεπε να κάνουμε πιο νωρίς την ασπίδα. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Έχουμε ένα death, εδώ στα πλάγια μπορούμε να δούμε τα kills, τα death και τα assist. Εδώ πόσους πόντους έχει κάθε ομάδα. Οπότε Η βλέπουμε δικιά τους είναι 40-45-0. Ναι. Άμα μας κλέψουν και τη σημαία, οι άλλοι είναι ασφαλείς. Όχι, κατάλαβα. Δεν μας βλέπω καλά. Δεν πειράζει, μάλλον θα χάσουμε το game, δεν πειράζει. Υποθετικά τώρα μπορούμε να δούμε κάποιον με τη σημαία εδώ έξω. Εδώ βλέπουμε ότι κυνηγάνε τους δικούς μας. Υποθετικά από ό,τι βλέπω ότι σε κάθε βίντεο μας ξεκινάμε με ήττα, αλλά μετά νικάμε. Εντάξει, το συγκεκριμένο παιχνίδι είναι λίγο πιο πολύ τύχη. Ναι. Διότι από ό,τι βλέπετε οι άλλοι έχουν και καλύτερα όπλα. Κάποιοι δικοί μας δεν έχουν τόσο καλά. Εντάξει, ούτε το δικό μου είναι τόσο καλό, δεν μπορώ να πω για τον εαυτό μου ότι είναι καλό. Αλλά ναι. Θα κάνουμε εδώ πέρα κάνα κορπάκι να πάρουμε τη σημαία τους τώρα. Γιατί αυτή η κίνηση που έχω είναι time traveler, αν θυμάμαι καλά έτσι τη λέω εγώ τουλάχιστον. Σε πάει πίσω, εκεί που ήσουνα. Και θα καμπερωθούμε για λίγο εδώ πέρα. Όπως καταλάβετε, ο ειδικός για το Minecraft εδώ στο τέλος πάντων στο κανάλι είναι ο Γιώργος. Ο Gamer on GR, να το πω έτσι. Ωραία. Πάμε εδώ, παίρνουμε τη σημαία τους. Και φύγαμε. Μπουφ. Πάμε πίσω. Οχ. Μας είδα αυτός. Αχ, αυτός είναι καλός. Αυτός ήταν εδώ πέρα ήδη. Αυτός είναι καλός. Αυτός ήταν πριν γυρίσουμε εμείς. Πιστεύω χάσαμε. Το βλέπω καλό να Θα πέθανα. Δεν πειράζει, ήταν καλό. Ήτανε ωραίο Θα κολπάκι. προσπαθήσω να την ξαναπάρω. Αν μπορέσω. Είδατε περισσότερα πράγματα ξέρω ο Γιώργος. Εγώ δεν το έχω έτσι περισσότερο με το Minecraft. Ο Gamer ο GR, συγγνώμη. Συγγνώμη. Μας δίνετε. Πάρε άλογο να πηγαίνεις πιο γρήγορα. Εδώ είναι η βάση μας, δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω το λόγο. Τώρα μπορώ να το χρησιμοποιήσω. Α. Εδώ. Πλάκα έχει το λόγο. Είναι Αλλά- βασικά κοντά η... Ναι, είναι σχετικά κοντά, απλά για να τρέχεις και έτσι. Από εδώ νομίζω έκανα βλακεία που ήρθα, δεν ήθελα να έρθω ακριβώς. Αλλά Δεν πειράζει. Μπορείς παράδειγμα, γιατί και εγώ ρωτάω, δεν ξέρω πολλά πράγματα. Τώρα να βγεις από το άλογο και να το αποθηκεύσεις ξανά. ναι, τώρα σε 13 δευτερόλεπτα θα βγει. Εκεί πέρα είδα κάποιον αντίπαλο, οπότε φοβάμαι λίγο να πάω. Να έχεις κινήσεις. Οπα, να τους, έχω κινήσεις, να τους. Βάρα, Εδώ. βάρα. Μπορεί να είμαστε τυχεροί και να τον μην πάρουμε. Αυτός φαίνεται καλός. Αυτός. Βάλε ναι, σπίδα, βάλε σπίδα. Το έβαλα σπίδα, αλλά εγώ είμαι μάγος, τι να κάνω μπροστά του. Α, Αυτοί έχουν κάποιες καλύτερες κινήσεις όπου μπορούν να πάρουν και life από μένα. Οπότε. δηλαδή, εσύ είσαι μάγος, αυτή είναι κάτι άλλο. Ναι, αυτή είναι άλλη κλάση. Αυτός είναι warrior, αν θυμάμαι καλά. Αυτός έχει και life steal, δηλαδή παίρνει ζωή από μένα.
Και ναι, γι' αυτό είναι πολύ OP. Έπαιζα μια φορά, αλλά δεν μου αρέσει και τόσο. Προτιμώ τον μάγο. Α. Αν και ο μάγος είναι περισσότερο για άμυνα, το οποίο δεν το κάνω. Γιατί μένεις για άμυνα. Γιατί χρησιμεύει. Βλέπω ότι δεν παίρνουν οι άλλοι τη σημαία και λέω ας γιολάρουμε λίγο. Περισσότερο γιόλο είναι. Ναι, κατά κάποιο τρόπο ναι. Εδώ πέρα έχει speed buff Δηλαδή. και στις δύο μεριές. Σου δίνει περισσότερη ταχύτητα όπως βλέπεις. Α. Σε κάποια σπιτάκια που έχει έξω σου δίνει ζωή, περισσότερο damage και τέτοια. Όχ. Ναι, η σημαία μας τρέχει αίμα, δεν ξέρω γιατί, αιμορραγεί. Δεν πειράζει, θα την καλύψουμε εμείς. Μη φοβάσαι, εδώ είμαστε. Ναι, και τώρα πρέπει να περιμένουμε να έρθει κάποιος αντίπαλος. Και πρέπει να τσεκάρουμε όλες τις μεριές, εδώ δεν βλέπουμε ότι δεν έρχεται κανείς. Μπορεί να έρθει και από πάνω, όπως είχαμε πάει εμείς αυτούς. Ούτε από εδώ έρχεται. Θα το καταλάβουμε άμα έρθει. Ελπίζω να μην κάνει το κόλπο που έκανα εγώ πριν, γιατί αν φύγει εκεί δεν το φτάνουμε. Οπότε λέω να πάω μια έτσι έξω πάνω και να τσεκάρω το χώρο. Οπα. Νάτος! Έλα. Τσάνι, come on. Όχ. Οχ, Ποιος το ρε! οχταπόδαρας. Αχ, αυτός και αυτός μάγος είναι. Και αυτός μάγος. Αν κατάλαβα καλά. Ρε μάγερα. Αλλά αυτός μπορεί να βάλει ζωή στον εαυτό του. Οπα, θα πάει πίσω ή όχι. Όρμα, μη φοβάσαι. Όχι, έχει μια κίνηση που πάει πίσω και άμα πήγαινε πίσω τζάμπα θα το κυνηγούσαμε. Οπότε Α. αυτός βάζει όμως life τώρα που τη βλέπω και δεν μπορώ να τον πιάσω. Κατάλαβα. Εντάξει, τον πετυχαίνω από ό,τι βλέπω. Όταν είσαι μάγος και ξέρω βάρος από μακριά και ακούγεται ένα κλινκ, Ναι. σημαίνει ότι τον πέτυχες τον άλλον. Δηλαδή τώρα εσύ βαράς με το τσεκούρι και βαράς φωτιές. Και με το τσεκούρι βαρώ, άμα πατήσω δεξί κλικ. Μην το χάνεις, ο άλλος πήγε πάνω. Αυτός είναι. Αν νόμιζα τον πιάσανε δική μου. Αλλά μόνο ένας δικός μου ήταν εδώ. Οχ, το ζόμπι. Μπορείς να το βαρέσεις, δεν κάνει τίποτα. Σε βαράει όμως ο άλλος από πίσω. Ναι, νομίζω είναι δύο, όχι ένας είναι. Θα μας πάρει υποθετικά κι αυτός. Δεν έρχεται και βοήθεια εδώ μεταξύ. Did you are αφουκού? Όχι, δεν είμαι αφουκού. Δηλαδή. Βλακία, δεν ξέρω τι ήταν αυτό, πρώτη φορά το βλέπω. Χάσαμε από ό,τι βλέπω. Τι έγινε, δεν κατάλαβα. Δεν χάσαμε. Ναι, χάσαμε, είναι 1000. Χάσαμε. Ναι. Ωραία. Πάμε άλλο ένα. Πάμε άλλο ένα. Ναι. Ωραία. Τα λέμε μετά μόλις μπούμε μέσα στο παιχνίδι. Ωραία. Επιστρέψαμε. Επιστρέψαμε. Ναι. Και αυτή τη φορά είμαστε στην κόκκινη ομάδα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά. Τσέκαρε άμα είναι κανείς εδώ να προστατεύει τη σημαία. Κανείς δεν. Δεν είναι, να μην Κάτσουμε εγώ. εμείς. Δεν ξέρω, κάτσουμε εμείς. Ας κάτσω εγώ τέλει. Αυτή τη φορά βάλα τον Τζόρνταν να δοκιμάσει το Να παιχνίδι. δοκιμάσει το παιχνίδι, ναι. Υπάρχει κι άλλος που μας προστατεύει εδώ. Άσο να τον κάνουμε παρέα το παιδί. 5 level είναι αυτός, νομίζω έχει καλύτερο από εμάς. Γενικά εγώ πιστεύω είναι ναι, καλύτερος. Το πλάτη φαίνεται καλύτερο, δεν ξέρω. Αυτός νομίζω είναι μάγος. Όχι. Όχι. Warrior είναι. Είναι η δεύτερη κλάση γιατί έχει και κλάσεις. Ο συγκεκριμένος είναι πάρα Έχουμε κι άλλη βοήθεια. ωραία. Αυτός φυλάει πάνω. Καλό αυτό. Είμαστε ωραίοι, ναι. Μέχρι τώρα βλέπω καλά το πάει η ομάδα μας. Έχει καλύψει όλες τις μεριές. Μόνο εκεί πέρα πάνω στο μπαλκονάκι δεν έχουμε καλύψει, αλλά δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Άμα έρθει κάποιος θα τον δούμε. Αυτό τέλος πάντων, άμα έρθει κάποιος θα επιτεθεί εμάς, θα βγει κι ο άλλος από εκεί κάτω. Ναι. Μέχρι τώρα ήσυχα είναι τα πράγματα. Μέχρι τώρα ναι. Κάνε κάμια βόλτα, τσέκαρε από εδώ. Όχι, τι είναι αυτό. Σπιτάκι. Τσέκαρε και από την άλλη να δεις άμα έρχεται Όχι αυτό κανείς. που γράφει. Νάτος. Εκεί. Όπα, νομίζω Μάγος θα είναι αυτός. κάνει βλακιά, θα γυρίσει πίσω. Νομίζω. Γύρισε πίσω, είδες. Πού πεις τον Νάτος. Όχι, δεν είναι αυτός. Δεν είναι αυτός. Αυτός είναι. Δεν είναι αυτός. Αυτός που έχει τη σημαία, Νάτος. αυτός που έχει τη σημαία την έχει στο κεφάλι του και έκανε το time traveler, πήγε πίσω. Εκεί πίσω στο μπαλκονάκι. Δεν το χάσα. Προχώρα, πάτα το control, τρέχει πιο λίγο. Control. Με το space ξέρεις ότι πειράει, έτσι. Εντάξει, θες λίγο δουλειά στο Minecraft. Εντάξει. Θα μάθω, έχω ένα καλό δάσκαλο. Δεν πας, ναι. Εδώ πέρα πέφτει teamfight από ό,τι βλέπω. Εσύ πάμε κι είσαι εμείς με να τους χαθούμε. κόκκινους, μην μπερδεύεις αυτή τη φορά. Βαρώ τώρα ποιον να είναι, δεν ξέρω. Πάω δεξί. Ωραία, χώσε. Με αριστερό κανονικά πες. Νομίζω είναι κάποιος πίσω.
Αλλά δεν... Ω, chill! Εντάξει, είμαστε μεγάλοι. Ξέχασα να πω, άμα είστε μάγος και ξέρω εγώ που κάνετε την κίνηση με το δεξί κλικ, σκάει πολύ damage, ειδικά άμα την αναβαθμίσετε κιόλας. Και ναι, εμείς έτσι πήραμε τώρα το kill. Ωραία, boom. Έφαγε 2 hit αυτός. Εγώ λέω να μην τον κυνηγήσεις. Ας το κυνηγήσω εγώ λέω. Δεν έχεις πολύ life. Α, Ναι, από ό,τι βλέπω. γι' αυτό Και φεύγουμε. αυτός μάγος είναι. Κατάλαβα, χάσαμε. Ναι, μάγος είναι. Πήρα το βαράμε, το βαράμε. Φαίνονται και από την κουκούλα αυτά. Δείξε. Αχ, sorry παιδιά. Πειράζει, εντάξει, πρώτη φορά είναι. Εγώ λέω είμαστε καλύτεροι στην άμυνα. Ναι, πιστεύω άμυνα αυτή τη φορά. Εντάξει, το πολύ και αυτό το game να το χάσουμε δεν πειράζει. Η ίδια πάνω απ' όλα. Η συμμετοχή αξίζει όπως λένε πολλοί. Ναι. Η προσπάθεια μετράει. Ναι, η προσπάθεια μετράει. Πού είμαστε? Αριστερά πάνε. Πάω το όλο ευθεία. Τρέχα κιόλας. Εδώ πέρα μέσα έχει μια πόρτα αυτή. Πιστεύω όπως βλέπω χάνουμε. Ναι. Ναι, και εντάξει, μπορεί να γίνει κάθαμα και να το γυρίσουμε. Μας κλέψαν τη σημαία κάπου θα βγουν αυτοί τα αριστερά πάνω. Μπορεί από πάνω να πήγαινε. Να τους εδώ. Άλλος Αυτός δεν δικός έχει μου τη είναι σημαία. μαλάκα. Δεν έχει τη σημαία, αυτός δικός μας είναι. Κόκκινος, μην μπερδεύεσαι. Ναι, μπερδεύομαι συνέχεια, πάντα πιστεύω ότι είμαι μπλε. Η σημαία δεν είναι εδώ. Όταν φέρνουν τη σημαία παρατήρησα ότι είναι αυτό το μαύρο το πράγμα εδώ. Αχ, είναι τέλειο. Ναι, πάει μακριά, πολύ Σαν μακριά. πυροτέχνημα είναι. Ουσιαστικά σαν πυροτέχνημα το έχουν κάνει, απλά έχουν βάλει το texture Ναι. και φεύγει έτσι, όπως και για τα όπλα. Π.χ. το όπλο μου είναι Όχι, κάποιος έρχεται από εδώ. χωρίς το texture pack, είναι ένα φτιάρι. Α, δικός μας είναι. Συγγνώμη, φιλέ. Ένα wooden shovel, κάτι τέτοιο, ναι. Is it possible far guy? Δεν κατάλαβα τι λέει. Σκά. Κατάλαβα. Να ρωτήσω κάτι. Άμα πάρουμε τη σημαία τους, ωραία. Ναι. Πρέπει να την αφήσουμε εδώ που είναι η δικιά μας η σημαία. Ναι. Και για να το κάνεις όλο αυτό είναι λίγο δύσκολο. Αυτός νομίζω δεν είναι δικός μας. Δεν είναι δικός μας. Όχι, δεν είναι δικός μας. Και πήρε και τη σημαία. Θα πάει πίσω. Όχ! Άντε πάλι. Αυτός θα φύγει από πάνω τώρα. Πάρω το όλο ευθεία. Πάτα, αυτό πατάμε. Ναι, ναι. Πόρε φίλε. Δεν θυμάμαι που πας όταν. Την έριξε. Τη γυρίσαμε πίσω τη σημαία. Τη γυρίσαμε. Ναι, κάποιοι είναι όμως εδώ. Πάνε να πάρουν τη σημαία από ό,τι βλέπω. Από εδώ. Τους είδα που ανέβηκαν. Ανεβαίνουν Ναι, τώρα. ναι, και εγώ τον είδα. Δεν μπορεί να ανέβεις από εδώ. Είναι κλειστή η δρόμη. Από εδώ. Κάνω. Από εδώ περνάς. Από εδώ. Από τα ξύλα. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Πού πας πίσω στη βάση. Πάω στη δικιά τους βάση. Κάνω μια επιχείρηση έτσι. Ναι. Θα δω και πώς είναι μια επίθεση. Και όλο έτσι πετάει τη fireball. Πας και πάρουμε κανένα κύλο όπως πριν. Και πριν στη τύχη τι πήραμε. Πάτα αριστερό άμα δεν έχεις ενέργεια καμιά φορά. Γιατί εκείνο κάτω η αριθμή είναι ενέργεια και τελειώνει πολύ γρήγορα. Κατάλαβα. Αυτή εδώ λες. Ναι. Όχι σε βαράνε. Όχ. Πάτα δεξί Τι κλικ. είναι φίλε. Και τώρα δώσ' τους. Κάτσε, βαράνε. Είναι δύο γι' αυτό. Ξέρουνε βαράνε. Έτσι. Όπα. Χάσαμε. Μας έλεγε ενώνει. 3 άτομα την τάξη. Εντάξει, δικαιολογούμε, παιδιά. 3v1 και πρώτο game, οπότε εντάξει ναι. Πώς με βρίσκεις. Θέλεις προπόνηση. Ναι, άμα έχεις πεθάνει μπορείς να κάνεις τέτοιο. Να πετάς μέχρι να κάνεις spawn. Πράγμα. Λοιπόν, πού πάμε τώρα. Εγώ άλλη μια επίθεση και μετά άμυνα μόνο. Εντάξει. Πότε φαίνεται και αυτό για να το χάσουμε. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει, απλά. Θες μετά να παίξουμε ακόμη ένα τελευταίο. Πριν να αποχαιρετήσουμε τους φίλους μας. Δεν νομίζω. Δεν ξέρω. Καλά, θα δούμε. Όχ, με βαράει Βαράει σαν. κάποιος. Και κάποιος με βαράει με φωτιά εντωμεταξύ. Εντάξει. Αχ, νάτος. 4 είναι.
Είδες, ήταν 4. Δεν έφταγα εγώ. Το είδες. Γιατί... Είχε πιο λίγο χρόνο. Ακόλλησε εδώ πέρα, παιδιά, που το βλέπω. Ποιο? Εδώ πέρα ακόλλησε. Το παθαίνει καμιά φορά, κολλάει. Ξεκόλλησε, να το, 4-3-2-1. Πάμε. Πάμε μόνο άμυνα. Όπα. Τώρα πέφτουν λίγα frames, ωραία. Βλέπω πολύ βαράνε έτσι στον αέρα όπως εμένα. Ναι, μπορεί να του αρέσει να παίζουν πρώτη φορά κι αυτοί. Εντάξει, έχω τύχει πολλές φορές να παίζω με καινούριους. Γιατί αυτό ακόμη είναι open beta. Δεν είναι το κανονικό το Warlords, θα βγει σύντομα πιστεύω. Δηλαδή όταν λες. Είναι beta, είναι ακόμη δοκιμαστική μορφή. Α, Ναι. πάντως ωραίο είναι, εντάξει. Ωραίο παιχνιδάκι. Σε ποιο σερβέρ είμαστε? High pixel. Αγορασμένο το έχεις. Ναι, ναι. Η σημαία μας εδώ είναι. Α, εδώ είναι. Ποιος? Η σημαία εδώ είναι. Τώρα τη φυλάνε πολύ από ό,τι βλέπω. Ναι, κατάλαβα το λάθος τους. Μήπως θα τους λέγαμε να έρθουν πιο πολύ πίσω. Ξέρω εγώ να κάνουμε full άμυνα. Γιατί Φούλα άμυνα, αλλά βοηθάει και πολύ επίθεση. βοηθάει επίσης, αλλά... Κάτσε να πάω πάνω εγώ. Να έχουμε και ένα πάνω, κατάλαβες. Red do something. Ο άλλος λέει να κάνουν κάτι κόκκινοι, αλλά τι να κάνουμε οι κόκκινοι. Να πάμε όλοι μαζί ντου, λέω εγώ. Όλοι μαζί θα έρθει κάποιος από πίσω και θα πάρει τη σημαία. Άμα τύχει και μας δει. Α, μη πέσεις. Κάτσε εδώ. Ουχ, Σε έριξε κάποιος. νάτος. Όχι, πάνε πίσω, πάνε πίσω. Πάνε πίσω, πάνε πίσω. Ήταν... Νάτος. Α, Α, δικός το μας κόσμος. είναι. Ωραία, έφερε τη Άντε, σημαία. γεια. Πήραμε Μπράβο. 200 πόντους. Άλλη μια... Έτσι θα... Τώρα είναι 475-645. Είδες τι κάνουν οι δικοί μας, έρχονται όλοι άμυνα, πάνε πολύ... Μας πήραν και τη σημαία μας. Όχι, όχι, ξαναβγαίνουν οι σημαίες επειδή τη φέρνουν εδώ. Ωραία. Τρόμαξε. Ωραία, 5 λεπτά έχουν μείνει. Δεν πιστεύω να μπορέσουμε να το γυρίσουμε το game. Δεν πειράζει, εντάξει. Εγώ πιστεύω ότι μπορούμε, άμα... Την πήραμε κιόλας τη σημαία τους. Εντάξει, τώρα άμα επιβιώσει αυτός που την πήρε και την φέρει ως εδώ, θα το γυρίσουμε το game. Σίγουρα, ναι, γιατί θα πάρουμε 200, θα πάμε 685. 645. Και νομίζω δεν παίρνεις ακριβώς 200, παίρνεις 240 πόντους, κάτι τέτοιο, δεν θυμάμαι ακριβώς. Εντάξει, θα δούμε. Όταν μπαίνεις πριν μπει στο game εκεί που φορτίζει, Ναι. λέει, έχει βοήθεια, λέει π.χ. ξέρω εγώ άμα πάρεις σημαία δίνει τόσους πόντους, άμα κάνεις τη σκηνή σου έτσι παίρνει και δίνεις Όχι, κάτι. τι ήταν αυτό, τι γράφει τώρα. Τώρα λέω ότι την πήγαν πίσω η μπλε, τη σημαία τους. Οπότε δεν... Μην τα πετάς έτσι στα άκυρα. Αυτό πάει ευθεία πάνω, δεν κατεβαίνει μετά ποτέ. Α, δεν κατεβαίνει, δηλαδή άμα το βαρέσω έτσι θα πάει μόνο ίσια. Τώρα θα πάει μόνο ευθεία. Κάποιοι Δεν πιστεύω να το έρχονται δείξει από κάποιος. κάτω. Δική μας πρέπει να είναι. Μακάρι. Μπορεί και Όχι. Αυτή είναι η σημαία μας. Α, Την έχει με μπλε γραμμάτα. όχι, τι βλάκας είμαι. Τελικά δεν είναι κάποιος δικό μας, αλλά φεύγει από ό,τι βλέπω. Τον πήρανε. Δεν το πήρανε. Είναι κάποιος εδώ. Α, ναι. Βάρα, ρίξε την γιου. Την γιου. Το λιώσιμο. Έκανε assist σε κάποιον, ωραίο αυτό. Καλό. Quadruple concept prize. Τι, επί 4. Οπα, εδώ πέρα κάποιος έχει τρελαθεί πολύ με το Warlords από ό,τι βλέπω και έχουν ανεβάσει τις... Αχ, τα με δωράκια. βαράει αυτό. Έλα τώρα, παιδί. Πρέπει να πάνε προς τα πίσω όταν το βάρας για να μην σε πετυχαίνει. Ρε, θα τρελαθώ. Το rage. Δεν βλέπω να το γυρίσουμε, εντάξει. Αφιντάς, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, Συγγνώμη, εντάξει. παιδιά που φιντάρω, αλλά είναι πρώτη μου φορά που παίζω. Εντάξει, δεν πειράζει, καλό αυτό. Τώρα έχεις ένα 4-4, δεν πειράζει. Όχι, εντάξει, σχετικά καλό είναι. Εγώ νομίζω είχα χειρότερο σκορ όταν είχα παίξει πρώτη φορά. Αλλά είναι έτσι λίγο δύσκολο το παιχνίδι, δεν είναι σε κάτι συνηθισμένο π.χ. survival και έτσι. Εγώ έχω συνηθίσει στο σκέτο Minecraft, δηλαδή αυτά όλα τα καινούργια που βγαίνουνε. Δεν τα πολύ ξέρω, ναι. Αλλά φαίνονται ωραία από ό,τι παίζω τώρα. Από πού ανεβαίνει τώρα όμως, τρε. Ευθεία πάει από εδώ. Έχεις κάποιος είναι πίσω και σε βαράει. Πήραμε ρε. την μπλε σημαία.
Αυτός κοιτάει κάτω και βαράει. Και είναι μάγος. Όχ, σπαθάρα έχει. Φεύγουμε. Όχ, μας περικύκλωσα ρε παιδιά. Αυτό ρε εδώ υπάρχουν πολλοί άκυροι βλέπω σε αυτό το game που βαράνε έτσι. Τι εννοείς? Προς τα πάνω που βαράνε. Ναι, μάλλον θα νομίζουν και αυτοί το ίδιο. Ότι ξέρω εγώ ότι στέλνεις πάνω και πέφτει. Αλλά δεν πέφτει, απλά πάει ευθεία. Κάτσε, φέρει λίγο να επιχειρήσω να πάρουμε τη σημαία τους. Έλα, προσπάθησε. Να επιχειρήσουμε έτσι καμιά βλακιά. Αχ, την πήρε ένας δικός μας. Πού είδες? Εντάξει, θα τους σκοτώσουν τώρα, θα την πάρουν. Ξέρω εγώ κάτι έτσι θα παίξει. Αυτός εδώ τι κάνει, τι είναι? Πόσο life έχει? Να τον τσεκάρω. Α, στα 125 εδώ σταματάει. κάτι Έχει πάνω. λίγο life αυτός. Έλα εδώ, come on. Βάρε το με μαγεία. Αυτό Ρε. θέλω να τον πετύχω, αλλά κουνιέται. Τον πετύχω, δεν τον πετυχαίνω. Τη σημαία μας. Τον φέλαρα, δεν τον πέτυχα. Όχι, τρόμαξε. Εντάξει, Τρεις τώρα- ήρθαν, άστο, Τώρα την εντάξει. κάτσαμε. Δεν παίζει. Αχ, για λίγο δεν πέτυχα τη σημαία. Την ασπίδα. Δεν πειράζει. Δεν είχαμε ενέργεια. Πρέπει να τα κάνω αναβάθμιση αυτά μετά. Δεν βλέπω να το παίρνουμε το παιχνίδι. Μα, λίγο δυσκολάκι. Εντάξει, δεν πειράζει, πρώτη φορά είναι. Τι άλλο. Εδώ πέρα βλέπω οι άλλοι πάνε πιο καλά από ότι μας. Ξέρω εγώ, πάνε μια από πάνω, από κάτω και από την ταράτσα τέρμα πάνω. Και είναι λίγο πιο συγχρονισμένοι από Ναι, εμάς. ναι. Μάλλον είναι και φίλοι αυτοί, συνονοούνται. Μπα, δεν παίζει. Εντάξει, μπορεί να έχει κανένα έτσι ένα-δύο άτομα που να είναι έτσι φίλοι, αλλά δεν πιστεύω. Οχ, Όχι. Λείπει η σημαία μας, πρέπει να... Όχι ρε, τη ρίξανε. Όχι, την έχουμε. έχουμε σημαία, αλλά Είναι η σημαία τους τώρα. είναι σημαία τους. Τώρα που το θυμήθηκα, δεν μπορείτε να αφήσετε τη σημαία των άλλων αν δεν είναι η σημαία σας πίσω σε εσάς. Και αυτός μάγος είναι ρε. Όλοι μάγοι είναι εδώ μέσα. Μάλλον φύγε πίσω γιατί ήρθανε πολλοί από ό,τι βλέπω. Κάτσε καλά, Περίμενε λίγο. Να γράψω κάτι στο παιδί επειδή ρώτησε. Τι ρώτησε. Ρώτησε πώς μπορώ να την αφήσω. We have the flag here. Όπα, βλάκι έκανα. Χάσαμε. Τέλειωσε το game πριν πρόλαβα να το γράψω. Δεν Δεν πειράζει. πειράζει, καλά ήταν, εντάξει. Τουλάχιστον πήγαμε καλύτερα από πριν. Πριν δεν, είχαμε, ναι, σχετικά, ναι. δεν είχαμε ούτε 615. Πριν Ναι. είχαμε 200 και Κάπου πολύ. εκεί, ναι, πολύ χαλιά πριν. Ωραία. Το τώρα, κρίνουμε ή παίζουμε άλλο. τώρα πριν να παίξουμε, απλά πριν το κλείσουμε βασικά, απλά να σας Ναι. δείξω κάτι. Άμα παίξετε κι εσείς και δεν ξέρετε, ξέρω εγώ, άμα παίξετε ένα game μετά σε αυτό το σπασμένο απλά που σας δίνει, έρχεστε σε αυτόν εδώ το villager, πατάτε δεξί-κλικ και έρχεστε εδώ. Εδώ σας δείχνει ένα έτσι χαλασμένο αντικείμενο. Το πατάτε, έρχεστε εδώ και μετά εδώ πέρα σας δείχνει όλα τα σπαθιά που έχετε. Έχει ωραία σπαθιά. Ναι, αλλά αυτό είναι το καλύτερο τώρα. Οπότε, ναι. Και ξέρω άμα θέλετε να αναβαθμίσετε, να γίνετε κάποιο μεγαλύτερο level όπως είμαι εγώ 25 τώρα, έρχεστε εδώ, πατάτε αυτό που είστε, ξέρω εγώ είμαι μάγος, πάτε εδώ στις κινήσεις. Μπορείς παράδειγμα τώρα που είσαι μάγος να αλλάξεις και να γίνεις κάτι άλλο. Ναι, μπορώ. Και ξέρω εγώ εδώ πέρα σας λέει τι έχετε και τι μπορείτε να ανεβάσετε. Άμα είναι έτσι πιο σκούρο το χρώμα, μπορείτε να το πατήσετε και τσουπ το αναβαθμίζει. Και τώρα, άμα παρατηρήσετε, όσο ανεβάζετε τα skills σας, ανεβαίνει και το level σας. Και τώρα είμαστε 26. Ωραία. Οπότε αυτά, ναι. Τα λέμε μέχρι την άλλη φορά. Γεια σας. Σας χαιρετάμε. Γεια σας.